Εχθές είδαμε την ειδωλολατρία μέσα στην εκκλησία. Οι ειδωλολάτρες έχουν γίνει πια, οι ειδωλολάτρες. Κάθε μέρα γίνεται κάθε καινούριο. Μας δείχνουν κάθε μέρα πόσο προσκυνημένοι είναι ένα με τον σατανά. Εχθές, το απόγευμα, έχουμε πάρει ένα έτοιμο το πανό μας απ' έξω από την εκκλησία στο Μαρούσι. Στην Παναγία, στην κίνηση της Παναγίας. Λοιπόν, ξεκινάει εκείνη την ώρα ο Εσπερινός, απλώνουμε το πανό και αρχίζουμε και λέμε έξω σατανάς από τις εκκλησίες, είμαστε Χριστός, δεν είμαστε αριθμός, ασεβείς, αντίχριστοι, τα είπαμε όλα αυτά. Στην αρχή, πώς λένε, γελάγανε οι ρωσοφόροι, κάνανε ιστορίες και αυτά, μας λέγανε όλοι μας να φύγουμε. Έρχεται ένας, στο Θεό στέβεται, ήρθε μας εμείς, ο ειδωλολάτρης. Κατά τα άλλα πήγανε να γιορτάσουν την Παναγία και ποια Παναγία, τι πιστεύουν αυτοί. Κάνουνε ό,τι όπως το σκηνεί ο σατανάς. Δολώματα είναι του σατανά. Να πλανεύουν κι άλλες ψυχές. Τους έχει διασπείρει μέσα στην εκκλησία για να λένε τα δικά του και να πλανεύουν ψυχές. Τι κάνανε οι ειδωλολάτρες, δεν το βρίσκει κανείς σας. Μου βουτάει το πανό έτσι ένας, το κρατάγαμε εγώ και η Γεωργία, η φίλη και αδερφή μου, το βουτάει έτσι το πανό και το πετάει κάτω. Τον αρχίζω και αυτός μπαίνει μέσα, στη φάκα του. Τι να πω, πώς να τον ονομάσω, τον ασεβέτερο ειδωλολάτρη. Τον Αντίχριστο. Διαφεύγει αυτός. Να λέω ποιος είναι αυτός. Να λέω ποιος είναι αυτός και να μην μου λένε. Έρχεται ένας άλλος με τσαμπουκά έτσι και αργυνάει και του λέω πού πας με τέτοιο ύφος. Πού πας με τέτοιο ύφος. Και γυρνάει και μου λέει φύγε από εδώ.